Αγαπητές φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, κυρίες και κύριοι, όλες αυτές τις μέρες και από το βήμα της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης ακούμε ξανά και ξανά για το δύσκολο χειμώνα που έρχεται σαν να πρόκειται για κάποιο φυσικό φαινόμενο που δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και από κοντά ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ συνεχίζουν βέβαια την κάλπικη αντιπαράθεσή τους. Όμως όλοι μαζί προβάλλουν ότι η λύση βρίσκεται στη διαμόρφωση μιας κοινής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δήθεν θα απαντήσει, όπως λένε, στον ενεργειακό εκβιασμό του Πούτιν. Το ΚΚΕ πολύ έγκαιρα αποκάλυψε στο λαό μας την αλήθεια για τη σημερινή κατάσταση και αυτά που έρχονται. Αποκάλυψε ότι ο μεγάλος ένοχος για την αύξηση της ακρίβειας, της ενεργειακής φτώχειας, είναι οι ίδιες οι κατευθύνσεις, οι δεσμεύσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης που υπηρετούν τα συμφέροντα του μεγάλου κεφαλαίου σε βάρος των λαών της Ευρώπης. Η αλήθεια είναι ότι η έκρηξη των τιμών της ενέργειας ξεκίνησε πολύ πριν την στρατιωτική αναμέτρηση και την κλιμάκωση του ενεργειακού πολέμου μεταξύ ΝΑΤΟ, Ηνωμένων Πολιτειών, Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ρωσίας. Η αλήθεια είναι ότι η μετατροπή των καυσίμων και του ηλεκτρικού ρεύματος σε πανάκριβα εμπορεύματα είναι αποτέλεσμα της απελευθέρωσης της αγοράς ενέργειας με όλες τις μορφές της, όπως το χρηματιστήριο ενέργειας, της πράσινης μετάβασης με το εμπόριο ρήπων που υπονόμευσε την λιγνητική παραγωγή που είναι μια φθηνή εγχώρια ηλεκτρική ενέργεια για την Ελλάδα. Ούτε όμως και η ίδια η κλιμάκωση του ενεργειακού πολέμου αποτελεί κάποιο φυσικό φαινόμενο. Η επιλογή της Ευρωπαϊκής Ένωσης για απεξάρτηση από το ρώσικο φυσικό αέριο, για αύξηση των εισαγωγών του ακριβού, του πανάκριβου αμερικάνικου LNG, του υγροποιημένου αερίου, και στη συνέχεια η επιλογή για τα πακέτα οικονομικών κυρώσεων κατά της Ρωσίας, φέρει και την υπογραφή όλων των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ στηρίζουν αυτές τις επιλογές που υλοποιήθηκαν προτού αρχίσουν τα ρώσικα αντίμετρα με το κλείσιμο των αγωγών. Αποδείχθηκε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πυροβολεί τα πόδια των λαών και δεν το κάνει για να υπερασπιστεί την ελευθερία και το διεθνές δίκαιο, αλλά για να θωρακίσει τη δικτατορία του κεφαλαίου και τη θέση της στον διεθνή ανταγωνισμό. Καμιά προπαγάνδα δεν μπορεί να κρύψει για πολύ τα πραγματικά δεδομένα της οικονομίας. Ποια είναι αυτά? Η Ευρωπαϊκή Ένωση αδυνατεί να διασφαλίσει τους επόμενους μήνες επαρκή ποσότητα αερίου που να αναπληρώσει τις απώλειες του ρώσικου φυσικού αερίου. Το ευρώ εξασθενεί συνεχώς σε σχέση με το δολάριο, που παραμένει βασικό νόμισμα των ενεργειακών εμπορικών συναλλαγών. Τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν διαφορετικό ενεργειακό μείγμα και έχουν κλείσει το καθένα διαφορετικές διμερείς ενεργειακές συμφωνίες. Γι' αυτό και δεν προχωρά η κοινή προμήθεια αερίου με ευθύνη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς ανεβαίνουν τα επιτόκια και το κόστος δανεισμού, περιορίζονται όλο και περισσότερο τα περιθώρια ελιγμών των επιτελείων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γι' αυτό ετοιμάζονται για περικοπές στην ενεργειακή κατανάλωση των νοικοκυριών, ενώ φορτώνουν το λαό μας και τους άλλους λαούς της Ευρώπης με νέα δάνεια για να δώσουν κάποιες επιδοτήσεις. Ήδη μια σειρά μεγάλες ενεργοβόρες βιομηχανίες στην Ευρώπη, όπως είναι στους κλάδους του αλουμινίου, του χάλιβα, στη χημική βιομηχανία επίσης, προχωρούν σε απολύσεις,
κάνουν περικοπές στην παραγωγή και κλείνουν. Για όλα αυτά είναι όλα τα αστικά κόμματα συνυπεύθυνα. Το καθένα βέβαια στο μερίδιο που το αναλογεί. Τόσο η σημερινή κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, όσο και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ προώθησαν και προωθούν την βαθύτερη εμπλοκή της χώρας, όχι μόνο στον ενεργειακό πόλεμο, αλλά και συνολικά στην υπεριαλιστική αναμέτρηση Ρωσίας, ΗΠΑ, ΝΑΤΟ. Εμπλοκή που δεν αφορά μόνο την επέκταση των αμερικάνικων βάσεων και των υποδομών του ΝΑΤΟ στην Ελλάδα. Αφορά τον οικονομικό και ενεργειακό πόλεμο με τους σταθμούς μεταφοράς αμερικάνικου LNG στα Βαλκάνια και την Ευρωπαϊκή Ένωση, τον πρωταγωνιστικό ρόλο των Ελλήνων εφοπλιστών σε αυτή τη μεταφορά, τον ρόλο της Εγνατίας των λιμανιών της Βόρειας Ελλάδας από την Ιγουμενίτσα και τη Θεσσαλονίκη μέχρι την Καβάλα και την Αλεξανδρούπολη, την ανάπτυξη μεγάλων αμερικάνικων και γερμανικών ψηφιακών κέντρων στην Ελλάδα, την έρευνα για λογαριασμό του ΝΑΤΟ στα ελληνικά πανεπιστήμια. Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ είναι συνένοχοι για την πολιτική που μετατρέπει πόλεις όπως η Θεσσαλονίκη, όπως η Αλεξανδρούπολη, σε στρατιωτικούς στόχους αν υπάρξει μια ευρύτερη σύγκρουση. Είναι συνένοχοι γιατί κοροϊδεύουν ότι η εμπλοκή στα σχέδια των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και του ΝΑΤΟ αποτελεί δίθεν ασπίδα προστασίας από την επιθετικότητα της Τουρκίας. Ακριβώς όμως το αντίθετο συμβαίνει. Με τις πλάτες του ΝΑΤΟ και τον ΗΠΑ, η Τουρκία γκριζάρει το Αιγαίο, αμφισβητεί την κυριαρχία των ελληνικών νησιών στο Αιγαίο και τα κυριαρχικά δικαιώματα Ελλάδας και Κύπρου με το εφεύρημα της γαλάζιας πατρίδας. Η τουρκική επιθετικότητα τρέφεται από τη δράση του ΝΑΤΟ, των ΗΠΑ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς και των μεγάλων αντιθέσεων όλων αυτών με την Κίνα και τη Ρωσία. Εκεί μέσα εξελίσσεται ένα πολύ μεγάλο παζάρι με την Τουρκία, το οποίο κινδυνεύει να πάρει αμπάριζα τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας. Καμιά εμπιστοσύνη λοιπόν στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, στις άλλες δυνάμεις του Ευρωατλαντισμού που εναλλάσσουν τα νταϊλίκια γιοκ με τους εναγκαλισμούς τους στις συνόδους του ΝΑΤΟ και στα διάφορα συμβούλια της καπιταλιστικής αγοράς. Είναι συνένοχοι για την κωμωδία επίσης των κρατικών μέτρων ανακούφισης, όπως τα λένε, όπου το κράτος παίρνει από το λαό με τους έμεσους φόρους αλλά και με την άμεση φορολογία και επιστρέφει ελάχιστα, τα οποία μάλιστα παρουσιάζονται προκλητικά και ως παροχές. Είναι συνένοχοι για την κρατική επιδότηση της αύξησης των τιμών, της ακρίβειας, των κερδών των ομίλων, ενώ η λαϊκή οικογένεια στενάζει. Είναι συνένοχοι γιατί όλοι μαζί ψήφισαν το τρίτο μνημόνιο και τις μεταμνημονιακές δεσμεύσεις και όλοι αποδέχονται την επιτήρηση των ευρωενωσιακών εξαμήνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι πάνω απ' όλα συνένοχοι γιατί προβάλλουν ως λύση που θα εξασφαλίσει την ανάπτυξη για όλους, την αξιοποίηση των κονδυλίων του ΕΣΠΑ και του Ταμείου Ανάκαμψης, καθώς και την προσέλκυση νέων επενδύσεων. Ανταγωνίζονται μάλιστα μεταξύ τους σχετικά με το ποιος από όλους είναι ο πιο ικανός διαχειριστής για να υλοποιήσει αυτή τη λύση. Όποιος εξακολουθεί να έχει αυταπάτες σχετικά με το αν η αύξηση των επενδύσεων και των κερδών των ομίλων οδηγεί στη λαϊκή ευημερία, αρκεί να σκεφτεί με βάση την ίδια του την πείρα μέχρι σήμερα, αλλά και την πραγματικότητα που βιώνει. Φίλες και φίλοι, ο κύριος Μητσοτάκης από το βήμα της ΔΕΘ πριν από λίγες μέρες πανηγύρισε
ότι σχετικά με την προσέλκυση επενδύσεων και την αξιοποίηση των κοινοτικών ταμείων, η Ελλάδα πέτυχε το 2021 ρεκόρ σε επίπεδο 30ετίας. Μάλιστα. Δεν μας είπε όμως τι κέρδισαν με αυτό το ρεκόρ οι εργαζόμενοι, ο ελληνικός λαός. Όλοι βέβαια ξέρουμε την απάντηση. Η προσέλκυση επενδύσεων συμβαδίζει μόνο με τη θυσία των δικαιωμάτων του λαού και την κερδοφορία του μεγάλου κεφαλαίου. Το αποδεικνύει η αλυσίδα των αντεργατικών νόμων, με κορυφαίο βέβαια τον νόμο Χατζηδάκη. Το αναδεικνύουν οι συνθήκες εργασιακής γαλέρας που έφεραν οι αμερικάνικες επενδύσεις στα ναυπηγεία της Σύρου και της Ελευσίνας με τη βοήθεια των κυβερνήσεων του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας. Το αποδεικνύουν οι απολύσεις και η κατάσταση στα πετρέλαια Καβάλας, στη Λάρκο. Το αποδεικνύουν οι απολύσεις στην Ελληνική Χρυσός και στην Μαλαματίνα, όπου οι εργαζόμενοι δίνουν μια μεγάλη μάχη ενάντια στην τρομοκρατία, ενάντια στην καταστολή. Σε αυτό το πλαίσιο πρέπει να εξετάσει κανείς και τις περιβόητες εξαγγελίες του Πρωθυπουργού για την ανακούφιση των εργαζομένων. Εξαγγελίες που τελικά μόνο προκαλούν. Και από αυτό το ίδιο βήμα εδώ στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης λέμε ξεκάθαρα στον Πρωθυπουργό και σε όλους τους ομοίους του: σπέρνουν ανέμους, αλλά θα θερήσουν θύελες. Η προπαγάνδα τους δεν μπορεί να καλύψει για πολύ αυτή την πραγματικότητα. Ποια είναι τα ακριβή δεδομένα? Η πολιτική που ακολούθησαν όλη την προηγούμενη δεκαετία όλες οι κυβερνήσεις των κομμάτων του κατεστημένου έχει οδηγήσει σε μια κατάσταση που κυριολεκτικά δεν πάει άλλο. Το κόστος ζωής έχει εκτιναχθεί, η αγοραστική δύναμη της λαϊκής οικογένειας έχει μειωθεί δραματικά, οι λογαριασμοί του ηλεκτρικού είναι κυριολεκτικά τραγικοί για εργαζόμενους, για μικρές επιχειρήσεις, για τους φτωχούς αγρότες. Ο λόγος είναι απλός. Ο ενεργειακός σχεδιασμός γίνεται με κριτήριο το πόσο θα κερδίσει ο κάθε επενδυτής. Η κυριαρχία των πανάκριβων ΑΠΕ, των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και της ηλεκτροπαραγωγής με φυσικό αέριο ήρθαν να αντικαταστήσουν τα λιγνητικά εργοστάσια που για δεκαετίες παρήγαγαν σχετικά φθηνό ρεύμα. Το κόστος των τροφίμων επίσης εκτινάσεται. Η παραδοσιακή φέτα φτάνει να πωλείται 12 ευρώ το κιλό και τα εργατικά λαϊκά στρώματα σταματούν ακόμα και να αγοράζουν τρόφιμα για να κάνουν οικονομία. Η κοινή ευρωπαϊκή αγορά, η προώθηση των εξαγωγών των εγχώριων ποιοτικών αγροτικών προϊόντων της διατροφής μας, η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχει εκτινάξει το κόστος της παραγωγής τροφίμων, έχει μετατρέψει και τα τρόφιμα σε είδος πολυτελείας. Το κόστος στέγασης γονατίζει τους εργαζόμενους στα κέντρα των πόλεων. Από τη μία, η μαζική αλλαγή χρήσης, η στροφή προς τον τουρισμό ακόμα και του κέντρου των μεγαλοπόλεων της χώρας, οι επιβαρύνσεις για την πράσινη αναβάθμιση των κτηρίων και από την άλλη η συνεχής μείωση των εισοδημάτων των εργαζομένων μετατρέπει και τη στέγαση σε άπιαστο όνειρο. Σε μεγαλύτερη κλίμακα, η επεκτατική δημοσιονομική πολιτική και κυρίως η νομισματική πολιτική των τελευταίων ετών του Ευρωπαϊκού Κεντρικού, της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, το περιβόητο Ταμείο Ανάπτυξης γνωστό σε όλους, είναι οι βασικές αιτίες του τερατώδους αυτού πληθωρισμού που έρχεται και κατατρώει κυριολεκτικά ό,τι έχει απομείνει από το εργατικό λαϊκό εισόδημα. Αυτά είναι λοιπόν τα δεδομένα. Πρόκειται δηλαδή για τους πυλώνες της οικονομικής πολιτικής
τόσο της Νέας Δημοκρατίας όσο και των άλλων κομμάτων και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι και οι ουσιαστικές αιτίες της πρωτοφανούς κατάστασης που βιώνουν οι εργαζόμενοι, ο λαός μας σήμερα. Την ίδια στιγμή όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι οι επόμενοι μήνες θα είναι ακόμα χειρότεροι. Κανείς σοβαρός αναλυτής δεν συζητά για το αν, αλλά μόνο για το βάθος της νέας επερχόμενης καπιταλιστικής κρίσης. Έρχεται η τρίτη μεγάλη βαθιά κρίση μέσα στα τελευταία 15 χρόνια. Όλες οι υποσχέσεις των άλλων κομμάτων όλα αυτά τα χρόνια για την ανάπτυξη που έρχεται και που θα οδηγήσει όλους σε ευημερία θρηματίζονται από την πραγματικότητα. Κάθε φάση ανάκαμψης μετά από κάθε κρίση στρώνει το δρόμο για μια νέα βαθύτερη κρίση. Και στο βάθος επιπλέον ο πόλεμος που έρχεται να λύσει ό,τι δεν μπορεί να λύσει το εναλλάξ δίδυμο ανάπτυξης κρίσης. Τον χειμώνα που έρχεται, οι εργαζόμενοι θα βιώσουν για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες μαζική αδυναμία θέρμανσης, διακοπές ηλεκτρικού ρεύματος, ενώ οι ελλείψεις σε αγαθά πρώτης ανάγκης και οι υπέρογγες τιμές, που είναι οι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος, θα πολλαπλασιαστούν. Το σύστημα της καπιταλιστικής εκμετάλλευσης δείχνει το πραγματικό του, το αντιδραστικό, σάπιο πρόσωπο. Αυτή είναι η ζωφερή πραγματικότητα. Και σε αυτή την πραγματικότητα έρχονται οι ανακοινώσεις του Πρωθυπουργού, που εμφανίζεται σαν να μην καταλαβαίνει. Τα μέτρα ανακούφισης, το μεγάλο πακέτο, είναι παραπάνω από φανερό ότι ελάχιστα μπορεί να ανακουφίσει πραγματικά τους εργαζόμενους. Το ύψος του πακέτου, ακόμα κι αν φτάσει τελικά τα 5,5 δις που διατείνεται, μεταφράζεται περίπου σε 500 ευρώ ανά άτομο. Η κυβέρνηση λοιπόν καλεί τους εργαζόμενους με αυτά να αντιμετωπίσουν τις συνέπειες της τερατώδους αύξησης του κόστου ζωής. Με απλά λόγια, ένας μισθωτός που επιβίωνε με 10.000 όλο το χρόνο και πρέπει να πληρώσει φέτος, για παράδειγμα, 11.500, καλείται αυτό να το κάνει με 500 ευρώ. Αυτό είναι το ένα δεδομένο. Και το άλλο, το σοβαρότερο, είναι το ποιος πληρώνει. Η κυβέρνηση λέει ότι δίνει 5,5 δις. Αλήθεια από πού? Μπορεί να δίνει πραγματικά κάποιος στον λαό όταν του τα παίρνει από τη μία τσέπη και τα βάζει στην άλλη? Πώς σας ήρθε τώρα? Τα φορολογικά έσοδα προκύπτουν από τη φορολόγηση των λαϊκών στρωμάτων, ενώ οι πρόσθετοι μη φορολογικοί πόροι του Πράσινου Ταμείου δεν είναι τίποτε άλλο παρά πληθωριστικό χρήμα που τρώει τα λαϊκά εισοδήματα. Άρα, ποιες παροχές, πού τις βλέπετε αυτές? Τα μέτρα που εξαγγέλθηκαν στη ΔΕΘ δεν είναι τίποτε άλλο παρά μια αναδιανομή της φτώχειας και της μιζέριας ανάμεσα στα ίδια λαϊκά στρώματα. Με φόρους, με πληθωρισμό, με εκτείναξη τιμών λόγω των τεράστιων κερδών που καταγράφουν στην ενέργεια οι εφοπλιστές και η παραγωγή του LNG, οι εργαζόμενοι πληρώνουν όλο το πακέτο που τάχα τους ελαφραίνει. Θέλετε να δούμε αυτά τα μέτρα και λίγο πιο συγκεκριμένα? Τι μας λέει ο κύριος Μητσοτάκης? Ποιες είναι οι παροχές του? Ο Πρωθυπουργός κάνει λόγο για αύξηση του επιδόματος θέρμανσης κατά 300 εκατομμύρια ευρώ, δηλαδή αύξηση μεσοσταθμική 100 ευρώ ανά νοικοκυριό για 3 εκατομμύρια νοικοκυριά. Την ίδια ώρα που οι συντηρητικότερες εκτιμήσεις κάνουν λόγο
για μια εκτείναξη του ενεργειακού κόστους τουλάχιστον κατά 1.000 ευρώ, ενώ σε περιοχές της Βόρειας Ελλάδας η αύξηση μπορεί να είναι πολλαπλάσια. Και επειδή οι τιμές της θέρμανσης δεν είναι φυσικό φαινόμενο, η συζήτηση για αύξηση του επιδόματος συγκαλύπτει τόσο το ποιος το πληρώνει, όσο και το ποιος τελικά το λαμβάνει. Γιατί το επίδομα θέρμανσης θα αυγατήσει τα κέρδη των εισαγωγέων φυσικού αερίου, των εφοπλιστών που το μεταφέρουν, των ομίλων ενέργειας που κυριαρχούν στην αγορά. Βέβαια, εδώ δεν μπορεί κανείς να μην σχολιάσει μια πραγματική ηλαροτραγωδία. Το κράτος που μέχρι πέρσι επιδοτούσε το φυσικό αέριο και συνιστούσε σε όλους, τους πίεζε μάλιστα, να βάλουν σωριδόν φυσικό αέριο για θέρμανση, γεγονός που οδήγησε εκατοντάδες χιλιάδες νοικοκυριά να αντικαταστήσουν τις παλαιότερες υποδομές τους, τώρα έρχεται και πρημοδοτεί τη νέα αλλαγή και βάζει και υπουργό του, τον κύριο Πέτσα, με απίστευτο πολιτικό κινησμό να λέει στον κόσμο ότι όποιος δεν προσαρμόζεται πεθαίνει. Σα δεν ντρέπονται. Όμως, αγαπητές φίλες και φίλοι, τα κίνητρα στέγασης των φοιτητών είναι κυριολεκτικά όλα τα λεφτά. Αλήθεια, τι θα καλύψουν με τα 500 ευρώ χρονιάτικη αύξηση του επιδόματος για όσους πάλι το δικαιούνται, γιατί δεν το δικαιούνται παραλίγοι, όταν τα ενίκια αυξάνονται πάνω από 1.000 έως 1.500 ευρώ ετησίως. Τι να πρωτοκαλύψει κανείς από το τεράστιο κόστος σίτησης, ένδυσης, στοιχειώδους αναψυχής ενός φοιτητή, μιας φοιτήτριας. Για τις υπόλοιπες εξαγγελίες του, για τον περιορισμό του κόστους στέγασης, δεν μπορεί κανείς παρά να γελάσει. Αλήθεια, οι 1.000 μισθωμένες κατοικίες από το δημόσιο θα αλλάξουν το τοπίο? Το πιστεύει κάποιος από εδώ μέσα ή από όσους μας ακούνε πραγματικά αυτό? Για την αναφορά του στο ύψος της Golden Visa ο κύριος Μητσοτάκης πραγματικά κοροϊδεύει, γιατί η Visa αφορά την αθρηστική ακίνητη περιουσία, αλλά και σε κάθε περίπτωση μια από τις αιτίες, τις βασικές αιτίες για την εκτόξευση του κόστους στέγασης δεν είναι η Golden Visa, αλλά οι τεράστιες επενδύσεις ή τουριστικές που γίνονται σωριδών στις πόλεις και η γενική αύξηση του κόστου ζωής. Δίνει, είπε, 250 ευρώ σε 2,5 εκατομμύρια ανθρώπους, δηλαδή 70 λεπτά τη μέρα περίπου στον καθένα. Αλήθεια, με αυτά τα 70 λεπτά τη μέρα θα αντιμετωπιστεί αυτό το τεράστιο πρόβλημα της ακρίβειας? Περίεργα όντως μαθηματικά. Ας σταματήσουν, τους λέμε πια, τις κοροϊδίες. Αντίστοιχες είναι και οι εξαγγελίες για τους αγρότες. Μόνο ως πρόκληση μπορούν να γίνουν κατανοητές. Το τεράστιο κόστος των λιπασμάτων και των αγροτικών εφοδίων έχει οδηγήσει τους αγρότες να ελαχιστοποιούν τη χρήση τους εδώ και δεκαετίες, με πολύ αρνητικό αποτέλεσμα και στα επίπεδα παραγωγής και της κάλυψης των διατροφικών αναγκών της χώρας. Και τώρα η κυβέρνηση έρχεται να επιδοτήσει με λιγότερα από 4 ευρώ αναστρέμα χρησιμοποιούμενης έκτασης. Επιδοτήσεις που τελικά θα καταλήξουν στους εισαγωγείς λιπασμάτων και αγροεφοδίων. Οι εξαγγελίες για τους συνταξιούχους επίσης προκαλούν το κοινό αίσθημα. Αλήθεια, πώς είναι δυνατόν ένας πρωθυπουργός ενός τάχα ευνομούμενου κράτους να έρχεται και να εξαγγέλει ως παροχή αυτά που τα δικαστήρια επιδίκασαν ως δικαίωμα των συνταξιούχων? Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα.
Οι συνταξιούχοι όλη την προηγούμενη δεκαετία είδαν τις συντάξεις τους πραγματικά να τσεκουρώνονται, με Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ να διαγωνίζονται για το ποιος θα βάλει το μαχαίρι βαθύτερα. Ένα μικρό κομμάτι από αυτές τις απώλειες θεωρήθηκαν από τα δικαστήρια ως παράνομες. Και έρχεται τώρα με θράσος η κυβέρνηση, αντί να ζητήσει συγνώμη για την νομικά αποδεδειγμένη με βάση τους δικούς της κανόνες πλέον αδικία, έρχεται και αναφέρεται σε κάποιες παροχές. Τι άλλο να πει κανείς άραγε? Όσο για την περίφημη νέα αύξηση στον κατώτατο μισθό που εξάγγειλε η κυβέρνηση, καταρχάς για να σχολιάσει κανείς μια αύξηση πρέπει να ξεκινήσει πρώτα από τη βάση σύγκρισης. Και η αλήθεια είναι ότι ο κατώτατος μισθός δεν επαρκούσε για να καλύψει στοιχειώδεις ανάγκες των εργαζομένων και πολύ πριν από το σημερινό κύμα ακρίβειας. Τώρα το κόστος ζωής, η αγοραστική δύναμη έχει μειωθεί τουλάχιστον κατά 15-20%. Η αγοραστική δύναμη έχει μειωθεί των εργαζομένων. Και ποια είναι η πρόταση της κυβέρνησης? Μια αύξηση που υπολείπεται ακόμα και της τεράστιας αύξησης του κόστου ζωής. Εννοείται βέβαια πως χρειάζεται πάρα πολύ θράσος ο Πρωθυπουργός να κάνει και διαφήμιση του κυβερνητικού έργου του στην παιδεία και στην υγεία. Για ποια δίχρονη προσχολική αγωγή μιλάει όταν τα τετράχρονα στηβάζονται σε κοντέινερς, όταν διατηρεί την απαράδεκτη ρύθμιση τα προνήπια να συστεγάζονται με εφήβους 17 χρονών για να βρεθεί λίγος χώρος? Για ποια σύγχρονα προγράμματα σπουδών, για ποια νέα μαθήματα μιλάει όταν στα σχολεία πρέπει να μπαίνει κάθε καρυδιά σκαρίδι και να κάνει μαθήματα ανορθολογισμού? Όσο για τους νέους διορισμούς που ίσα ίσα τις καλύπτουν τις συνταξιοδοτήσεις, να πάει αυτά να τα πει στους μαθητές της τρίτης λυκείου που ξεκινούν με κενά σε πανελλαδικά εξεταζόμενα μαθήματα. Να τα πει στους χιλιάδες αναπληρωτές που μένουν σε κάμπινγκ και κοιμούνται μέσα στα αυτοκίνητα. Όσο για τη σύνδεση της παιδείας με τις ανάγκες της οικονομίας, εμείς ρωτάμε γιατί τα πτυχία δεν αναβαθμίζονται ως μοναδικό προσόν για την πρόσβαση στο επάγγελμα και γιατί οι νέοι άνθρωποι κυνηγούν συνεχώς και με το χέρι στην τσέπη πιστοποιητικά για μια θέση, αν τη βρουν και αυτοί στον ήλιο. Γιατί αυτά τα διαφορετικά, τα διάφορα αμίμητα για την υγεία, για την διαχείριση της πανδημίας επίσης, που ξεστόμησε ο Πρωθυπουργός, τι αλήθεια να πούμε? Έχει αναρωτηθεί ποτέ πώς βιώνει ο λαός αυτές τις εξαγγελίες στην καθημερινότητά του? Με το σφύριγμα της λήξης της πανδημίας προς όφελος των ομίλων, την ένταση της επιχειρηματικής δράσης, με την υποστελέχωση και την υποχρηματοδότηση, την προώθηση των ΣΔΙΤ, με τις συγχωνεύσεις και καταργήσεις κλινικών και μονάδων στο πλαίσιο του νέου ΕΣΥ, με την ετοιμασία για απογευματινά χειρουργείων επιπληρωμή, με προκλητική στήριξη του ιδιωτικού τομέα και ταυτόχρονα με υγειονομικούς λαιλατημένους, εξουθενωμένους, κακοπληρωμένους. Ειδικά τώρα τελευταία, το σύριαλ της αντιλαϊκής πολιτικής στην υγεία έχει νέο επεισόδιο με τίτλο «Ψάξε να βρεις προσωπικό γιατρό», γιατί αλλιώς μπορεί να μην έχεις πρόσβαση ούτε στις υποτυπώδεις παροχές υγείας. Φτάνει πια, τους λέμε. Έχει έρθει η ώρα να βγάλουμε σαν λαός συμπεράσματα. Τα τελευταία χρόνια, με Νέα Δημοκρατία, με ΠΑΣΟΚ, με ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και κάθε συνδυασμό μεταξύ τους, η ψαλίδα κερδών κεφαλαίου και εργασίας
του λαού μας συνεχώς διευρύνεται. Ο λαός γίνεται φτωχότερος και για να έρθει η καπιταλιστική ανάπτυξη, για να γίνουν δηλαδή οι πλούσιοι πλουσιότεροι, και στη φάση της κρίσης ο λαός πάλι να πληρώσει τα σπασμένα. Και αυτό συμβαίνει είτε με την ονομαζόμενη περιοριστική πολιτική, είτε με την επεκτατική πολιτική. Εδώ στη χώρα μας, πρώτα με τα μνημόνια, υποστήκαμε ένα μεγάλο κούρεμα του βιωτικού επίπεδου, με άμεση μείωση μισθών, συντάξεων και επιδομάτων και με δραστικές αυξήσεις φόρων. Με αυτά, με εκείνα τα περιοριστικά μέτρα των μνημονίων, από Νέα Δημοκρατία, από ΠΑΣΟΚ, από ΣΥΡΙΖΑ, ο λαός έφαγε ένα κούρεμα του βιωτικού επίπεδου του που έφτασε σχεδόν το 40%. Σήμερα πάλι οι ίδιοι, ο ίδιος ο λαός, πληρώνει το επεκτατικό κούρεμα του βιωτικού επίπεδου. Ο πληθωρισμός, η ακρίβεια στην καθημερινή, η αύξηση του ενεργειακού κόστους και του κόστους της ζωής κουρεύει ένα ακόμα επιπλέον 20 με 30%. Το ΚΚΕ με τις θέσεις και τις προτάσεις του δίνει απαντήσεις στα σημερινά αδιέξοδα. Σας παρουσιάζουμε σήμερα εδώ από τη ΔΕΘ 15 συγκεκριμένες προτάσεις του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Για την αντιμετώπιση της ενεργειακής φτώχειας απαιτείται ολοκληρωμένο σχέδιο άμεσης αξιοποίησης όλων των εγχώριων πηγών ενέργειας όπως ο λιγνίτης και άλλες, με περιβαλλοντικούς όρους, κόντρα στις δεσμεύσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την πράσινη ανάπτυξη και το εμπόριο ρήπων. Κατάργηση του χρηματιστήριου ενέργειας και όλων των συμβάσεων που καθορίζουν τις ρήτρες αναπροσαρμογής. Απόσυρση της χώρας από τις κυρώσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς τη Ρωσία, που τελικά τις πληρώνει μόνο ο λαός, ενώ τμήματα του κεφαλαίου θησαυρίζουν από τη μεταφορά του πανάκριβου αμερικάνικου LNG. Κατάργηση του ειδικού φόρου κατανάλωσης και του ΦΠΑ σε πετρέλαιο, σε βενζίνη, σε φυσικό αέριο, σε ηλεκτρική ενέργεια. Γενναία μείωση και πλαφών στην τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος και του φυσικού αερίου. Κατάργηση της χρέωσης του χαρατσιού των ΑΠΕ στους λογαριασμούς ρεύματος. Καμιά διακοπή ρεύματος σε όσους δεν μπορούν να ανταποκριθούν στους υπέρογκους λογαριασμούς. Διαγραφή χρεών για τα εργατικά λαϊκά νοικοκυριά και τους επαγγελματίες. Απάντηση στην ακρίβεια μπορεί να δοθεί μόνο με αύξηση του κατώτατου μισθού, σύμφωνα με την πρόταση σωματείων, ομοσπονδιών, εργατικών κέντρων για τη νέα Εθνική Γενική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας. Επαναφορά του 13ου και 14ου μισθού για το δημόσιο, με επαναφορά της 13ης και 14ης σύνταξης. Αυξήσεις στις συντάξεις. Επίδομα ανεργίας στο ύψος του 80% του κατώτατου μισθού για όλους τους ανέργους. Γενναία μείωση και πλαφών στις τιμές σε βασικά είδη κατανάλωσης, όπως είναι διάφορα είδη διατροφής, το ψωμί, το γάλα, το αλεύρι, το λάδι, ένδυσης και ούτω καθεξής. Κατάργηση του ΦΠΑ σε βασικά είδη πλατιάς λαϊκής κατανάλωσης. Επιδότηση ενοικίου για λαϊκά νοικοκυριά, για τους φοιτητές, για τις μικρές επιχειρήσεις, διεύρυνση των κριτηρίων ένταξης και αύξηση της επιδότησης. Κατάργηση του ένφια για τα λαϊκά νοικοκυριά και του τέλους επιτιδεύματος για τους επαγγελματίες, βιοτέχνες και εμπόρους. Φίλες και φίλοι, εμείς καλούμε τους εργαζόμενους, το λαό της Ελλάδας, να σκεφτεί και να βγάλει ουσιαστικά συμπεράσματα. Τι μέλλον θέλει? Εποχικές εργασίες, προσωρινή αποσχόληση, ορισμένες επιδοτούμενες θέσεις εργασίας, δηλαδή μακροχρόνιας τελικά ανεργίας,
ανεργία που μονιμοποιείται και πλέον παίρνει χαρακτηριστικά μάστιγας, εξαναγκασμό σε ένα νέο γύρο μετανάστευσης, ελαστικές σχέσεις απασχόλησης με ολοένα και μεγαλύτερη συμπίεση του πραγματικού μισθού, τεράστια φορολογία με άμεσους και έμεσους φόρους για το λαό μας, ακρίβεια, φτώχεια, καταδίκη σε ελλείψεις σε θέρμανση και τρόφιμα. Αυτή όμως η θλιβερή, η μίζερη πραγματικότητα έχει όνομα. Είναι ο καπιταλισμός, είναι οι δεσμεύσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ. Αυτό είναι το θλιβερό, το μίζερο τοπίο που έχει δημιουργήσει για το λαό η πολιτική όλων των μέχρι σήμερα κυβερνήσεων των διαφόρων αστικών κομμάτων όλα τα προηγούμενα χρόνια. Οι μνημονιακές δεσμεύσεις μετατράπηκαν σε μεταμνημονιακές και τώρα έρχονται να ολοκληρωθούν με τις νέες δεσμεύσεις του Ταμείου Ανάκαμψης και με τις απαιτήσεις που βάζει εκ νέου το μεγάλο κεφάλαιο. Εμείς ως Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας θα συνεχίσουμε να επιμένουμε. Η ανεργία δεν είναι η φυσική τάξη πραγμάτων. Το δικαίωμα στη δουλειά, το ίδιο το δικαίωμα σε μια αξιοπρεπή ύπαρξη σε αυτή εδώ τη γη δεν είναι δώρο της μιας ή της άλλης κυβέρνησης. Η δουλειά με δικαιώματα, με μισθό που να καλύπτει τις ανάγκες είναι δικαίωμα, δεν είναι παροχή και μάλιστα ψεύτικη. Το δικαίωμα στη θέρμανση, στη στέγαση, στα τρόφιμα, επίπεδου αντίστοιχου με τις κοινωνικές δυνατότητες που υπάρχουν, είναι αδιαπραγμάτευτο για μας. Η Νέα Δημοκρατία σήμερα και όλοι οι προηγούμενοι προσπαθούν να μας πείσουν ότι η κατάσταση όπου οι πολλοί έχουν όλο και λιγότερα και μια χούφτα επιχειρηματικών ομίλων έχουν τα πάντα και μας δίνουν κάποια φιλοδορήματα όταν το θυμούνται, ότι είναι η φυσική αυτή τάξη πραγμάτων, ότι είναι το καλύτερο, λένε, που μπορεί να γίνει σε αυτή τη συγκυρία. Όμως το ΚΚΕ θα συνεχίσει να φωτίζει όλη την αλήθεια. Και η αλήθεια είναι πως τελικά η αφέμαξη του λαϊκού εισοδήματος είναι μόνο απαράβατος όρος για το καπιταλιστικό κέρδος. Γι' αυτό και η πάλη του ελληνικού λαού μπορεί να έχει συνέχεια, να έχει διάρκεια και κυρίως προοπτική μόνο όταν ενταχθεί στην πάλη απέναντι στη στρατηγική του κεφαλαίου και των διαφόρων εκπροσώπων του. Οι εξαγγελίες της ΔΕΘ φέτος είναι μια ακόμα ευκαιρία για το λαό να κάνει ταμείο, να δει ότι το εργατικό λαϊκό κίνημα δεν έχει κανένα συμφέρον να επιλέξει τον ένα ή τον άλλο διαχειριστή αυτού του σάπιου συστήματος. Τον ένα ή τον άλλο δηλαδή τρόπο αφέμαξης του λαού. Οι προτάσεις του ΣΥΡΙΖΑ που προσπαθεί να τη βγει στη Νέα Δημοκρατία με προτάσεις μιας ακόμα πιο επεκτατικής διαχείρισης θα φέρουν, τους λέμε, ακόμα μεγαλύτερο πληθωρισμό. Ο καπιταλιστικός δρόμος εξέλιξης, ανάπτυξης, είναι ο μεγάλος ένοχος τελικά πίσω από τα μεγάλα σημερινά προβλήματα του λαού, από την ακρίβεια μέχρι τον πόλεμο στη γειτονιά μας. Το σύστημα αυτό είναι καταστροφικό για το λαό και την νεολαία σε κάθε εκδοχή του και το σάπιο πρόσωπό του γίνεται ολοένα και πιο φανερό, ολοένα και πιο αποκρουστικό. Γι' αυτό το ΚΚΕ σήμερα πρωτοστατεί και καλεί τους εργαζόμενους και το λαό να οργανώσουν αποφασιστικά την πάλη τους στην κατεύθυνση της μοναδικής λύσης για τα προβλήματά τους, δηλαδή ένα ριζικά διαφορετικό δρόμο ανάπτυξης με εργατική εξουσία, το σοσιαλισμό. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, για άλλη μια φορά, ο Πρωθυπουργός στην ομιλία του στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης έκανε μια αποτυχημένη προσπάθεια να κρύψει τα μεγάλα προβλήματα του λαού της Θεσσαλονίκης κάτω από το χαλί, παρουσιάζοντας και μια ψεύτικη εικόνα ανάπτυξης των υποδομών της πόλης και της περιοχής προς όφελος όλων. Αλλά τα γεγονότα μιλάνε από μόνα τους
και η αλήθεια δεν κρύβεται. Πώς να κρύψει κανείς ότι η Θεσσαλονίκη πνίγεται σχεδόν σε κάθε μπόρα, όπως συνέβη στις αρχές του Σεπτεμβρίου και μάλιστα δύο φορές μέσα σε 4 μέρες. Δρόμοι της πόλης μετατράπηκαν σε ποτάμια ενώ κινδύνευσαν ζωές, όπως του διανομέα που παρασύρθηκε από ορμητικά νερά σε κεντρικό δρόμο της πόλης. Από τη μια πανηγυρίζουν για τα εκατομμύρια ευρώ που εξασφαλίζουν για έργα και υποδομές που στηρίζουν την κερδοφορία των επιχειρηματικών ομίλων και από την άλλη, όταν μιλούν για αντιπλημμυρική θωράκιση, ψελίζουν πως κάνουν ό,τι μπορούν, πως δεν είναι επιλέξιμη η σχετική χρηματοδότηση, τα ρίχνουν στις δυσκολίες της οικονομικής κρίσης ή ανακυκλώνουν κάθε χρόνο ανακοινώσεις για τα ίδια λιγοστά έργα μπαλώματα. Ναι, η αλήθεια όντως δεν κρύβεται. Είναι δυνατόν να πανηγυρίζει ο κύριος Μητσοτάκης για το μετρό της Θεσσαλονίκης, το οποίο υποτίθεται ότι ολοκληρώνεται στα τέλη του 2023 και ενώ έχουν περάσει 16 χρόνια και 6 συνολικά κυβερνήσεις και οι εργαζόμενοι στο έργο αλλά και ο λαός της πόλης τα έχουν δει στην κυριολεξία όλα, από τη διαρκή επιδείνωση εργασιακών σχέσεων με τελευταίο επεισόδιο τις απολύσεις ένα μήνα πριν, μέχρι τη διόγκωση, αναθεώρηση του κόστους κατασκευής και τις προκλητικές αποζημιώσεις στην ανάδοχο εταιρεία ύψους εκατοντάδων εκατομμυρίων ευρώ από τις κυβερνήσεις τόσο του ΣΥΡΙΖΑ όσο και της Νέας Δημοκρατίας. Για να μην πούμε για την αρχαιολογική ανασκαφή που μετριέται με κριτήριο τα κυβικά χώματος που αφαιρούνται, καταργώντας τον επιστημονικό της χαρακτήρα, με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει για τις πολύ σημαντικές αρχαιότητες, αλλά και τους ίδιους τους εργαζόμενους στις ανασκαφές. Μήπως είναι καλύτερη η κατάσταση με τις αστικές συγκοινωνίες, δηλαδή τον ΟΑΣΤ? Τι πιο αποκαλυπτικό από το γεγονός ότι τον Αύγουστο έμεινε περιοχή της πόλης, συγκεκριμένα η Άνω Πόλη, χωρίς συγκοινωνία, γιατί χάλασε και το τελευταίο λεωφορείο που την εξυπηρετούσε. Κι όμως, ενώ η πόλη της Θεσσαλονίκης εξακολουθεί να μην διαθέτει ένα ολοκληρωμένο σύστημα μέσων μαζικής μεταφοράς, η κυβέρνηση προωθεί το έργο της υπερυψωμένης λεωφόρου, flyover, πάνω από την υφιστάμενη περιφερειακή οδό, χωρίς καμιά δέσμευση ότι δεν θα επιδεινωθεί το κυκλοφοριακό πρόβλημα της πόλης κατά την περίοδο έστω της κατασκευής. Ένα έργο πανάκριβο που προωθείται με σδίτ και θα το χρυσοπληρώνει πραγματικά ο λαός μας. Ταυτόχρονα ετοιμάζεται και νέο δωράκι για το λαό της Βόρειας Ελλάδας με την ιδιωτικοποίηση της Εγνατίας Οδού και τις αναμενόμενες μεγάλες αυξήσεις στα διόδια. Όλα αυτά και άλλα πολλά έχουν τη σφραγίδα της πολιτικής υπέρ του κεφαλαίου που βάζουν διαδοχικά όλες οι κυβερνήσεις. Επιβαρύνουν άμεσα και έμεσα την μεγάλη κοινωνική πλειοψηφία, την ποιότητα ζωής του λαού μας. Το ΚΚΕ έχει στο επίκεντρο των προτάσεών του και των πρωτοβουλειών του όλα αυτά τα κρίσιμα ζητήματα, τα οποία ακόμα μια φορά απουσίασαν επί της ουσίας από τις ανακοινώσεις του Πρωθυπουργού και άλλων παραγόντων, αλλά και των άλλων πολιτικών κομμάτων στη ΔΕΘ. Γιατί είναι πολύ κρίσιμα ζητήματα η ολοκληρωμένη αντιπλημμυρική, αντιπυρική, αντισεισμική προστασία με βάση έναν ολοκληρωμένο σχεδιασμό και ένα σαφές χρονοδιάγραμμα, έτσι ώστε να μην ξαναθρηνήσουμε θύματα, καταστραμμένες υποδομές, καταστραμμένες περιουσίες. Κρίσιμο ζήτημα είναι ένα πρόγραμμα ανάπτυξης σχολικής και φοιτητικής στέγης χωρίς ΔΙΤ που να καλύπτει τις μεγάλες ανάγκες της περιοχής. Να μην υπάρχουν σήμερα μαθητές σε κοντέινερ, να μην κλείνουν πανεπιστημιακές βιβλιοθήκες
και τμήματα πανεπιστημιακά επειδή γεμίζουν με νερά από τις διάφορες νεροποντές. Αυτά λείπουν από τις σχολές και δεν λείπουν τα ΜΑΤ και η πανεπιστημιακή αστυνομία που εγκατέστησε η κυβέρνηση. Κρίσιμο ζήτημα επίσης εδώ στη Θεσσαλονίκη είναι το μέλλον του μοναδικού πνεύμονα της πόλης, του ΣΕΙΞΟΥ. Παίζουν με τη φωτιά όσο περιορίζονται σε κάποιες παρεμβάσεις που στοχεύουν μόνο στον περιορισμό των απολειών στις παρυφές της πόλης σε περίπτωση πυρκαγιάς. Η φετινή πυρκαγιά, αλλά και η προπέρσινη, μπορεί να αντιμετωπίστηκαν σχετικά έγκαιρα, όμως χτυπούν το καμπανάκι του κινδύνου. Η ολοκληρωμένη προστασία, διαχείριση και οικολογική ανόρθωση του περιαστικού δάσους δεν παίρνει άλλη αναβολή. Κρίσιμο ζήτημα είναι και η προστασία από τη βιομηχανική ρύπανση, από τη δυσοσμία, που συνεχίζουν να κόβουν την ανάσα, με εμβληματικό παράδειγμα την κατάσταση στη Δυτική Θεσσαλονίκη. Το ίδιο και η ολοκληρωμένη διαχείριση των απορριμμάτων, με επίκεντρο την ανακύκλωση και ανατροπή της πολιτικής που την εμπορευματοποιεί και επιλέγει την καρκινογόνα καύση. Γι' αυτά αγωνίζονται εξάλλου δεκάδες σύλλογοι, σωματεία, φορείς, έχοντας αντιμέτωπους μεγάλους ομίλους που σημειώνουν ρεκόρ κερδοφορίας, παίζοντας με τις ζωές των κατοίκων και παριστάνουν μάλιστα και τους προστάτες του περιβάλλοντος με τις πλάτες της στρατηγικής της πράσινης μετάβασης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των διαδοχικών κυβερνήσεων αλλά και της περιφέρειας. Κρίσιμο ζήτημα είναι επίσης η αναβάθμιση των υφισταμένων και η ανάπτυξη νέων ελεύθερων χώρων, χώρων πρασίνου, χώρων αναψυχής πολιτισμού για το λαό. Την ίδια ώρα όμως, με την υπογραφή των κυβερνήσεων Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ, της διοίκησης του Δήμου και της Περιφέρειας, η Θεσσαλονίκη αποκτά, αντί για ένα πραγματικό πνεύμονα πρασίνου που τόσο έχει ανάγκη, ένα νέο επιχειρηματικό κέντρο που θα χρηματοδοτηθεί άμεσα ή έμεσα από τον ίδιο το λαό. Είτε δηλαδή με ΣΔΙΤ, είτε με ένταξη στο Ταμείο Ανάκαμψης, είτε από τον κρατικό προϋπολογισμό. Όμως οι εργαζόμενοι και η νεολαία της περιοχής έχουν ανάγκη από τη μετατροπή όλου του χώρου της ΔΕΘ σε πάρκο, με δυνατότητα για πολιτιστικές, για αθλητικές δραστηριότητες, για πολλαπλές χρήσεις. Έχουν ανάγκη την εξέταση της αντιπλημμυρικής προστασίας της ευρύτερης περιοχής του κέντρου της Θεσσαλονίκης και την ένταξη του χώρου της ΔΕΘ στο σχέδιο αυτό της πολιτικής προστασίας ως χώρο συγκέντρωσης του πληθυσμού σε περίπτωση, για παράδειγμα, σεισμού. Ταυτόχρονα, επιδιώκουμε την αξιοποίηση της ευρύτερης περιοχής της ΔΕΘ, όπως αναφέρθηκε και πέρσι αναλυτικά, μέσα από την απομάκρυνση δραστηριοτήτων όπως το Ατοικικό Στρατηγείο και το συνολικό ανασχεδιασμό της. Κρίσιμο ζήτημα θεωρούμε ότι είναι και η ύπαρξη επαρκών, η αναγκαιότητα ύπαρξης επαρκών σύγχρονων υποδομών αθλητισμού για την ανάπτυξη πραγματικά μαζικού λαϊκού αθλητισμού, για να βρει διέξοδο η νεολαία μας και να στηριχτούν πραγματικά οι αθλητικοί σύλλογοι, να μην κρύβεται αυτή η άσχημη κατάσταση πίσω από διάφορες προεκλογικές αναφορές σε γήπεδα που, όπως έχουμε δει και σε άλλες περιπτώσεις, προετοιμάζουν την παροχή ζεστού χρήματος σε κάποιους επενδυτές. Έτσι αντιλαμβάνεται το ΚΚΕ την αναβάθμιση και ανάπτυξη των ελεύθερων χώρων, των υποδομών, του δημόσιου χώρου γενικότερα. Με τον ίδιο τρόπο βάζουμε στο επίκεντρο τις σύγχρονες κοινωνικές ανάγκες για την αξιοποίηση προς όφελος του λαού και της νεολαίας του παραλιακού μετόπου, και με αυτό το σκοπό πρέπει να σχεδιάζονται, θεωρούμε, οι αναγκαίες παρεμβάσεις. Κάτι που φυσικά βρίσκεται στον αντίποδα
του ειδικού πολεοδομικού σχεδίου για το παραλιακό μέτωπο που προετοιμάζει το έδαφος για να βρουν εκεί κερδοφόρα διέξοδα διάφορα λιμνάζοντα κεφάλαια και για την εφαρμογή του θα κατευθυνθούν περί τα 500 εκατομμύρια ευρώ σε επιχειρηματικούς βεβαίως ομίλους. Από την ίδια σκοπιά, οι δυνάμεις του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας πρωτοστατούν στη διεκδίκηση της απόδοσης των χώρων των πρώην στρατοπέδων μέσα στην πόλη, στα δυτικά αλλά και στα ανατολικά, όπως το στρατόπεδο Κόδρα και το παραλιακό μέτωπο της Καλαμαριάς, που ρημάζουν για χρόνια και ταυτόχρονα τα εποφθαλμιούν διάφορα μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα. Βέβαια, για όλα αυτά δεν φτάνει μόνο η οργανωμένη μαχητική διεκδίκηση για να ακυρωθεί ο συγκεκριμένος σχεδιασμός έργων και υποδομών, οι πολιτικές επιλογές των άλλων κομμάτων και των διοικήσεων στην τοπική διοίκηση. Αλλά χρειάζεται τελικά και αμφισβήτηση του ίδιου του καπιταλιστικού δρόμου, που οι ιεραρχοί υποδομές, με γνώμονα κυρίως την άμεση και έμεση στήριξη των ομίλων και αφήνει μονίμως ανικανοποιητές τις μεγάλες ανάγκες του εργαζόμενου λαού. Όσο ακολουθείται αυτός ο αδιέξοδος δρόμος, όχι το 2030 όπως προπαγανδιστικά αναφέρει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, αλλά ούτε το 2300 δεν θα ικανοποιηθούν οι πραγματικές ανάγκες του λαού της Θεσσαλονίκης. Και αυτό γιατί μπαίνει εμπόδιο το κέρδος των λίγων, που υπαγορεύει συγκεκριμένα πού θα κατευθυνθούν τα χρήματα, πώς θα ιεραρχηθούν τα έργα και πότε θα τελειώσουν. Και όσα πραγματοποιούνται, τα χρυσοπληρώνουν οι εργαζόμενοι τόσο κατά την περίοδο της κατασκευής τους, όσο και μετά κατά την περίοδο της λειτουργίας τους. Φίλες και φίλοι, έχει αποδειχθεί πως όταν οι κυβερνώντες μιλούν και πολλές φορές εκβιάζουν για την ανάγκη κυβερνητικής σταθερότητας, όπως κάνει τώρα ο κύριος Μητσοτάκης, στην πραγματικότητα ανησυχούν μην τυχόν και διαταραχθεί η σταθερότητα και ένταση της αντιλαϊκής πολιτικής τους, η οποία σταθερά, μόνιμα, σαρώνει δικαιώματα του λαού για τα κέρδη των λίγων. Τις ίδιες περίπου ανησυχίες έχει και ο ΣΥΡΙΖΑ. Γι' αυτό και ο κύριος Τσίπρας, όπου βρεθεί και όπου σταθεί, αναμασά τα περί διασφάλισης της κοινωνικής συνοχής. Στην πραγματικότητα δίνει σήμα στο κεφάλαιο ότι εδώ είμαι εγώ να την εγγυηθώ, όπως άλλωστε έκανα και στην προηγούμενη κυβερνητική μου θητεία. Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ και από κοντά και το ΠΑΣΟΚ θέλουν το λαό θεατή, μια ζωή στην αναμονή, να παρακολουθεί με σταυρωμένα χέρια, να μεγαλώνει η αστάθεια, η ανασφάλεια στη ζωή του, για χάρη κάποιας πολιτικής σταθερότητας που έχουν ανάγκη μόνο λίγοι, δηλαδή οι εκμεταλλευτές του λαού για τα δικά τους συμφέροντα. Τα έχουν πει και τα επαναλαμβάνουν και από το βήμα της ΔΕΘ. Προσοχή, λέει η Νέα Δημοκρατία, μη γυρίσουμε πίσω, και εννοεί μη γυρίσουμε πίσω στα χρόνια του ΣΥΡΙΖΑ. Να φύγουν αυτοί, λέει με τη σειρά του ο ΣΥΡΙΖΑ, και εννοεί την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ή πιο σωστά την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας με το Μητσοτάκη επικεφαλής. Αλλά δεν λένε, για παράδειγμα, πως η Νέα Δημοκρατία έπιασε το αντιλαϊκό μνήμα από εκεί που το άφησε ο ΣΥΡΙΖΑ και το πήγε ακόμα παραπέρα, όπως πριν έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ πιάνοντας το νήμα το αντιλαϊκό από εκεί που του είχε αφήσει η προηγούμενη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Αλλά και ο ΣΥΡΙΖΑ με τη σειρά του, για να μην κοπεί το νήμα της αντιλαϊκής πολιτικής, στηρίζει και ψήφισε όλα τα κρίσιμα νομοσχέδια, αντιλαϊκά νομοσχέδια που έφερε η Νέα Δημοκρατία, μαζί φυσικά με το ΠΑΣΟΚ κοινάλ. Για να είμαστε λοιπόν ειλικρινείς, το εύκολο είναι να ζητάς μια αντιλαϊκή κυβέρνηση να φύγει από τη χώρα ή να μην έρθει μια άλλη.
το δύσκολο, αλλά ταυτόχρονα και το πιο κρίσιμο για τον ίδιο το λαό μας, είναι να παλέψει για να φύγουν οριστικά, δηλαδή να καταργηθούν όλοι οι αντιλαϊκοί αντεργατικοί νόμοι. Και το κυριότερο, να ανοίγεις το δρόμο για να απαλλαγείς από όλες τις αντιλαϊκές κυβερνήσεις. Και μια και μιλάμε για κατάργηση των αντιλαϊκών νόμων, ο κατάλογος πραγματικά είναι ατέλειωτος. Αλλά επειδή γίνεται και πολλή συζήτηση και σωστά και για τις παρακολουθήσεις και τις υποκλοπές με αφορμή την άθλια και απαράδεκτη υπόθεση παρακολούθησης του Προέδρου του ΠΑΣΟΚ, αλλά και του Τηλεφωνικού Κέντρου του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, άλλων στελεχών, δημοσιογράφων, ποιος όμως μιλάει από όλους αυτούς για την ουσία? Ωραία τα λένε κατά τα άλλα. Ποιος? Μήπως μιλάει ο ΣΥΡΙΖΑ που σκίζει τα ρούχα του, ή το ΠΑΣΟΚ που τα έχει λουστεί? Σήμερα μιλάνε και για την κατάργηση όλου του σκοτεινού και επικίνδυνου θεσμικού πλαισίου για τις παρακολουθήσεις και τις υποκλοπές που πάνε και ψηφίζουν. Κανείς δεν μιλάει. Γιατί όλοι τους είτε ψήφισαν, είτε στήριξαν, είτε ανέχτηκαν όλο αυτό το βούρκο με όλους αυτούς τους νόμους, με όλες τις οδηγίες και τους κανονισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που στην ουσία βάζουν στο στόχαστρο τις ελευθερίες, τα δικαιώματα του λαού. Αυτά που ενώνουν σήμερα τη Νέα Δημοκρατία, το ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ, άλλα κόμματα, είναι πολύ περισσότερα από αυτά που τους χωρίζουν. Και μια χαρά θα μπορούσαν να φτιάξουν την επόμενη αστική κυβέρνησή τους, και αριθμητικά και κυρίως πολιτικά, αν αυτό απαιτήσει το κεφάλαιο και η σύμμαχή του. Και αυτό το ξέρει και το παραξέρει και ο κύριος Μητσοτάκης, που μίλησε για το σχηματισμό μιας κυβέρνησης, την οποία την χαρακτήρισε ως πολιτική τερατογένεση, χώνοντας με κουτοπονηριά μέσα και το κουκουέ. Ο κύριος Μητσοτάκης ξέρει, και αυτό θέλει να κρύψει από το λαό μας, πως τα τέρατα που ψάχνει υπάρχουν εκεί που βρίσκεται ο ίδιος και το κόμμα του, μαζί με άλλα κόμματα, δηλαδή μέσα σε αυτό το σάπιο σύστημα που υπηρετούν παρέα. Αλλά πώς αλλιώς να δουλέψει τον κόσμο που ακόμα τον ακολουθεί? Πώς να δουλέψει το εκβιαστικό του δίλημα? Λες και ο κόσμος καίγεται για τον 2+ καρεκλοκένταυρον Μητσοτάκης ή Τσίπρας κλπ. Για να μην πούμε ότι είναι βαθιά γελασμένοι και η μεν και η δε, ότι με τέτοια διλήμματα θα συσπυρώσουν τους ήδη αποσυσπυρωμένους ψηφοφόρους τους. Το λέμε και από αυτό εδώ το βήμα. Αφήστε όλοι σας έξω από τα βρώμικα παιχνίδια σας το ΚΚΕ. Το ΚΚΕ το ξέρετε καλά, όπως το ξέρει και όλος ο ελληνικός λαός. Δεν πρόκειται όχι να σας στηρίξει, αλλά ούτε και να σας ανεχτεί σε μια τέτοια κυβέρνηση της συμφοράς για το λαό μας. Όπως δεν το έκανε όλα αυτά τα χρόνια. Ακόμα και όταν εμφανίζονταν διάφοροι ως άτρωτες, άσπηλες και αμόλυντες παρθένες της αλλαγής και των ανατροπών, πριν τους γνωρίσει ακόμα δηλαδή από την καλή και την ανάποδη η λαϊκή πλειοψηφία με τις αλλεπάλληλες κολοτούμπες τους στην κατηφόρα αυτού του συστήματος. Κι αν σήμερα εδώ, σε αυτή τη χώρα, υπάρχουν ζωντανές δυνάμεις μέσα στο εργατικό κίνημα, στο λαό, που κάθε μέρα πολλαπλασιάζονται συνεχώς, είναι γιατί υπάρχει ένα κόμμα, υπάρχει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, που πήγε κόντρα στο ρεύμα. Χωρίς να υπολογίζουμε κανένα κόστος, ούτε στηρίξαμε, ούτε ανεχτήκαμε καμιά αντιλαϊκή κυβέρνηση, ούτε και αυτή που ερχόταν από αριστερά για να στρίψει τελικά δεξιά.
Καμιά αναμονή λοιπόν δεν πρέπει να δείξει ο ελληνικός λαός, καμιά ανοχή, γιατί δεν έχει πλέον και καμία αντοχή. Ο ίδιος ο λαός μπορεί και πρέπει να γίνει ο πρωταγωνιστής των εξελίξεων, με ενιαίο πανελλαδικό αγώνα, με προετοιμασία και οργάνωση απ' τα κάτω, με εστίες αντίστασης και μέτωπα πάλης σε κάθε κλάδο, σε κάθε χώρο δουλειάς, σε κάθε χώρο σπουδών, σε κάθε πόλη, γειτονιά και χωριό. Αυτό που χρειάζεται σήμερα για να ξαναγεννηθεί η ελπίδα, για να ξαναγεννηθεί η αισιοδοξία, είναι ένα νέο αγωνιστικό ξεκίνημα με το ΚΚΕ μπροστά, πολύ πιο δυνατό, ενάντια στην ενεργειακή φτώχεια και ακρίβεια, ενάντια στη λεγόμενη πράσινη μετάβαση των χρηματιστηρίων της ενέργειας, ενάντια στην αφέμαξη των εργαζομένων και της περιβαλλοντικής καταστροφής, ενάντια στον ιμπεριαλιστικό πόλεμο και την με κάθε τρόπο συμμετοχή της Ελλάδας αυτών, ενάντια στους σχεδιασμούς του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που χρυσοπληρώνει ο ελληνικός λαός με τις πολεμικές δαπάνες σήμερα και που θα καταλήξει να τον πληρώνει αύριο και με το αίμα των παιδιών του. Αυτό που επήγει είναι να ενισχυθεί το αγωνιστικό πνεύμα μέσα στην εργατική τάξη, σε όλο το λαό, σε συμπόρευση με το ΚΚΕ παντού, σε όλες τις μάχες και στις εκλογές. Γιατί μόνο ο λαός μπορεί να σώσει το λαό και γι' αυτό χρειάζεται ΚΚΕ πολύ πιο δυνατό. Σας καλούμε όλους και όλες σε συμπόρευση μαζί μας. Στις ερχόμενες βουλευτικές εκλογές που θα γίνουν το αργότερο έως τον Ιούνιο του 2023, στις ερχόμενες δημοτικές και περιφερειακές εκλογές που θα γίνουν τον Οκτώβριο του 2023, σε κάθε μάχη, σε κάθε διαδήλωση, σε κάθε απεργία, σε κάθε συγκέντρωση, σε κάθε εκδήλωση, σε κάθε συναυλία πολιτιστικής ανάτασης, σε κάθε συνέδριο ή συνέλευση σωματείου, συλλόγου, εργατικού κέντρου, ομοσπονδίας, παντού, όπου χτυπά η καρδιά του αγωνιστή και περήφανου λαού μας. Δίνουμε το ραντεβού μας και αύριο στις κεντρικές εκδηλώσεις του Φεστιβάλ της ΚΝΕ στη Θεσσαλονίκη συνεχίζουμε τον αγώνα μας στο κεντρικό φεστιβάλ της ΚΝΕ στην Αθήνα την άλλη εβδομάδα και βεβαίως προετοιμαζόμαστε δυναμικά για τις 9 του Νοέμβρη στη μεγάλη πανελλαδική πανεργατική απεργία. Γεια σας, καλή δύναμη σε όλους και όλες.